Και δίδεται η εκκίνηση της 8ης υποδρομίας. Ο Μένανδρος, ο οποίος θα φύγει διστακτικά απ' έξω και θα χάσει κάποιο έδαφος. Για το κεφάλι προσπαθούν από τα πρώτα μέτρα. Θέλει ο Αθήρ Ντουμπάι να τεθεί επικεφαλής που έχει την αρχική ταχύτητα. Ο Θηρεός επίσης βελτιώνεται, περνά στην δεύτερη θέση. Ο Ζουμ ακολουθεί στην τρίτη θέση, ακόμα πιο πίσω ο Ασκάνιος. Και βέβαια στις δύο τελευταίες θέσεις ο Λαβντάνσερ και ο Μένανδρος. Αθήρ Ντουμπάι λοιπόν έχει βγει καθαρά μπροστά, ο Θηρεός στην δεύτερη θέση, οι δύο που έχουν πάρει μια μικρή διαφορά από τον Ζουμ που παραμένει στην τρίτη θέση. Προσπαθεί ο Μένανδρος κάπως να βελτιωθεί τρέχοντας ανοιχτά, Ασκάνιος και Λαβντάνσερ πλέον στην τελευταία θέση. Βέβαια οι τέσσερις τελευταίοι είναι πολύ κοντά. Οι δύο έχουν πάρει μια μικροδιαφορά καθώς πλησιάζουμε στα τελευταία 600 μέτρα και ο Αθήρ Ντουμπάι είναι πάντα μπροστά, ακολουθεί στη δεύτερη θέση ο Θηρεός και στη συνέχεια Ζουμ, προσπαθεί ο Ασκάνιος, ο Λαβντάνσερ φαίνεται επίσης κάπως πιο δυνατός από τους υπόλοιπους και προσπαθεί να καταδιώξει τους πρώτους και κυρίως θα λέγαμε τον πρωτοπόρο Αθήρ Ντουμπάι που έχει μπει με μεγάλη διαφορά και θέλει να ξεκαθαρίσει τα πράγματα, να πτήσονται πλέον. Ο Ζουμ αλλά και ο Λαβντάνσερ θέλουν να τον απειλήσουν στα τελευταία μέτρα. Αθήρ Ντουμπάι, Ζουμ και Λαβντάνσερ βήμα-βήμα πλησιάζουν. Ωστόσο ο Αθήρ Ντουμπάι έχει πάρει μεγάλη διαφορά και θα κρατήσει μέχρι τέλους. Η μάχη θα δοθεί για την δεύτερη θέση. Αθήρ Ντουμπάι, Ζουμ, Λαβντάνσερ μέχρι τέλους.